Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Δείτε απόψε στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων της τηλεόρασης Κίδων. Παρέμβαση εισαγγελέα για να ανοίξουν τα μπλόκα. Τι εντολή έστειλε η εισαγγελέα του Αρείου Πάγου στις κατατόπους εισαγγελίες της χώρας για να αποκλιμακωθεί η κατάσταση. Τι αποφασίζουν οι αγρότες της Κρήτης. Συνεδριάζει το συντονιστικό των αγροτών. Όλες οι τελευταίες εξελίξεις. Σχολείο δεύτερης ευκαιρίας στο Κρήτη 1. Πότε θα λειτουργήσει η νέα εκπαιδευτική δομή στο σοφρονιστικό κατάστημα της Αγίας στα Χανιά. Ανέλαβε τα καθήκοντά του ο νέος Περιφερειακός Διευθυντής της Ελλάδας στην Κρήτη. Ποιοι οι στόχοι και οι προτεραιότητες του υποστράτηγου Ανδρέα Δασκαλάκη. Την παρέμβαση των εισαγγελέων της χώρας ώστε με την βοήθεια της αστυνομίας να βεβαιωθούν πιθανά αδικήματα που σχετίζονται με τα αγροτικά μπλόκα και να ασκηθούν ποινικές διώξεις ζήτησε η εισαγγελέα του Αρείου Πάγου, Ευτέρπη Κουτζαμάνη. Στην παραγγελία της, η εισαγγελέα του Ανωτάτου Δικαστηρίου επισημαίνει το αυτονόητο καθήκον τους να παρέμβουν με την συνδρομή των αστυνομικών αρχών με σκοπό αφενός την βεβαίωση του αδικήματος της παρακόλλησης συγκοινωνιών, ενδεχομένως δε και άλλων εγκλημάτων και αφετέρου την εξακρίβωση των στοιχείων των δραστών και της δίωξής τους. Την ώρα που οι αγρότες προειδοποιούν για κλιμάκωση των κινητοποιήσεών τους, η εισαγγελέα του Αρείου Πάγου με επιστολή της στους εισαγγελείς της χώρας κάνει λόγο για παρακόλληση συγκοινωνιών και τους καλεί να παρέμβουν. Θεωρώ υποχρέωσή μου να υπομνήσω σε εσάς το αυτονόητο καθήκον σας για παρέμβασή σας με τη συνδρομή των αστυνομικών αρχών με σκοπό αφενός τη βεβαίωση του πιο πάνω εγκλήματος, ενδεχομένως δε και άλλων εγκλημάτων και αφετέρου την εξακρίβωση των στοιχείων, των δραστών και τη δίωξή τους. Αν θέλουν να μας συλλάβουν, είμαστε εδώ. Ας έρθουν να μας συλλάβουν. Αυτά τα παιχνιδάκια να τελειώσουν. Πρέπει να πέσουν οι τόνοι, να βρεθεί λύση. Πόλεμο θέλουν, πόλεμο δεν έχουν. Αν μη τι άλλο. Αυτό δεν συνέβη ούτε στη Χούντα. Τα τρακτέρ από τα μπλόκα της Θεσσαλονίκης έφτασαν μέχρι το αεροδρόμιο. Τελείωσε! Τάνικα! Δεν έχουμε το καλό τώρα, τέρμα! Είμαστε στο μικρό στάδιο! Οι αγρότες από τον μπλόκο του Ισθμού αποχώρησαν μετά από 33 ημέρες, δηλώνοντας ότι θα συνεχίσουν τις κινητοποιήσεις τους με αποκλεισμούς εφοριών και δημοσίων κτηρίων, ενώ στα μπλόκα του Προμαχώνα και της Νίκαιας οι αγρότες προετοιμάζονται για την αυριανή συνάντηση με τον Πρωθυπουργό. Περιμένουμε το ραντεβού που πήραμε απόφαση στη Νίκαια μαζί με 68 μπλόκα. Ανακοινώθηκε πριν. Για να δούμε πώς θα εξελιχθεί η κατάσταση. Διάλογο. Δεν γίνεται διαφορετικά. Αν δούμε στη διαδρομή ότι δεν. Παιδιά, θέλετε να ξανακουμπιάσουμε, αλλά δεν έχω κανένα πρόβλημα. Η παρέμβαση της εισαγγελέως του Αρείου Πάγου προκάλεσε την αντίδραση του ΚΚΕ. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος καταγγέλει στον ελληνικό λαό το σχέδιο ποινικοποίησης και καταστολής του αγώνα των αγροτών. Παραμένουμε στο θέμα. Πάμε να καλωσορίσουμε τον Πέτρο Λιωδάκη, ο οποίος θα μας δώσει όλες τις τελευταίες λεπτομέρειες μετά την εισαγγελική παραγγελία και τις εξελίξεις που υπάρχουν. Πέτρο, καλησπέρα. Καλησπέρα, Θανάση. Δεν φοβήθηκαν, θα έλεγε κάποιος, οι αγρότες από την παρέμβαση της εισαγγελέως του Αρείου Πάγου. Δεν περίμενε και κανείς να φοβηθεί. Περισσότερο, νομίζω, ενδιαφέρον έχει το τι θα συμβεί από εδώ και στο εξής. Με δεδομένο ότι να μπουν οι δυνάμεις καταστολής, η αστυνομία, γιατί αυτό ζήτησε η εισαγγελέα, να ανοίξουν τα μπλόκα, περισσότερο νομίζω ότι είναι μια πολιτική απόφαση παρά μια απόφαση που είναι στην αρμοδιότητα των εισαγγελικών λειτουργών. Το καθήκον της έκανε η κυρία Κουτζαμάνη, αλλά από εκεί και πέρα, για να πάρει σάρκα και οστά η πρότασή της, προφανώς θα πρέπει να υπάρχει τουλάχιστον η σύμφωνη γνώμη της κυβέρνησης, αν όχι η προτροπή. Άλλωστε δεν ξέρουμε πώς καταλήξαμε σε αυτό. Έχουμε κάποιες πρώτες αντιδράσεις από το μέτωπο των αγροτών. Γνωρίζουμε ότι αυτή την ώρα, και θα μας ενημερώσει σε πολύ λίγα λεπτά ο συνάδελφος ο Χάρης Λεοντάκης, βρίσκεται σε εξέλιξη η συνεδρία του συντονιστικού εδώ στην Κρήτη, προκειμένου οι αγρότες να αποφασίσουν το μέλλον και τη μορφή των κινητοποιήσεών τους. Έχουν υπάρξει κάποιες πρώτες αντιδράσεις από τους αγρότες, είτε του νησιού είτε από την υπόλοιπη Ελλάδα, με αφορμή αυτή την εξέλιξη που είχαμε μετά την εισαγγελική παραγγελία? Επίσημες αντιδράσεις δεν υπήρξαν, γιατί δεν υπήρξαν και επίσημες κινητοποιήσεις σε σχέση με την εισαγγελική παραγγελία. Δηλαδή, δεν έγιναν γενικές συνελεύσεις για να επανακαθορίσουν τη στάση τους. Από εκεί και πέρα, μεμενωμένα, όσοι αγρότες κλήθηκαν να σχολιάσουν την παρέμβαση της κυρίας Κουτζαμάνη, τόνισαν ακριβώς αυτό που σου είπα και πριν, ότι δεν αλλάζει τα σχέδιά τους. Ό,τι αποφάσεις σκοπεύουν να πάρουν από εδώ και στο εξής για το μέλλον των κινητοποιήσεών τους, αυτές ακριβώς θα λάβουν. Από εκεί και πέρα, βεβαίως, άνοιξαν κάποια μπλόκα σήμερα, τουλάχιστον για λίγες ώρες, όπως για παράδειγμα στον Ισθμό, όπως για παράδειγμα στα Ντέμπη, κυρίως για να διευκολυνθεί ο κόσμος λόγω και των δυσμενών καιρικών συνθήκων. Αλλά πολύ μεγάλο ενδιαφέρον θα έχει να δούμε και το τι θα κάνει το μπλόκο της Νίκαιας και τα ακόμα 68 μπλόκα. Σε αυτούς εντάσσονται οι αγρότες στα μεγάλα χωράφια. Αυτοί δεν συμμετείχαν στην παγκρίτια σύσκεψη που γίνεται στο Ηράκλειο. Αυτοί θα καθορίσουν τη στάση τους ανάλογα
για το πώς θα πάει το αυριανό ραντεβού με τον Πρωθυπουργό. Δεν περιμένουμε και από εκεί και πέρα βεβαίως να βγει λευκός καπνός. Από τη στιγμή που ναυάγησε η πρώτη συνάντηση, το ίδιο αναμένεται να συμβεί. Ας μην βιαστούμε να το προδικάσουμε. Νομίζω ότι έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να δούμε τι γίνεται τώρα στην Κρήτη. Όπως είπαμε, βρίσκεται σε εξέλιξη από νωρίς το απόγευμα η συνάντηση στο Ηράκλειο, η παγκρίτια συνάντηση του συντονιστικού των αγροτών προκειμένου να αποφασίσουν το μέλλον των κινητοποιήσεών τους. Η μορφή περισσότερο ότι θα προχωρήσουν σε κινητοποιήσεις το θεωρούσαμε δεδομένο και πριν από την συνέλευση. Σε ευχαριστώ λοιπόν πάρα πολύ για τις πληροφορίες και πάμε σε αυτό το σημείο, κυρίες και κύριοι, να καλωσορίσουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή τον συνάδελφο Χάρη Λεοντάκη, ο οποίος θα μας δώσει όλες τις τελευταίες πληροφορίες από το μέτωπο των αγροτών. Χάρη, καλησπέρα. Καλησπέρα, κυρίες και κύριοι. Όπως είπες και εσύ, Θανάση, βρίσκεται ακόμα σε εξέλιξη συνάντηση. Μια συνάντηση όπου στην αρχή τα μέλη του συντονιστικού ήταν μια αποτίμηση του τι έχει γίνει μέχρι σήμερα. Έκαναν μια ανάλυση των εξαγγελιών που έδωσε ο Πρωθυπουργός προεκλογικά και το τι έχει τηρηθεί, επί της ουσίας ελάχιστα πράγματα, και το τι κάνουν από εδώ και στο εξής. Οι αγρότες δηλώνουν αποφασισμένοι να συνεχίσουν τις κινητοποιήσεις. Δεν θα σταματήσουμε σε καμία περίπτωση. Αυτό είναι το πλέον σαφές, το πλέον δεδομένο. Τώρα, ποια μορφή θα έχουν κινητοποιήσεις? Ακούστηκαν πολλές προτάσεις. Η κύρια θέση των αγροτών είναι ότι δεν θέλουν να ταλαιπωρήσουν τον κόσμο, δεν θέλουν να δημιουργήσουν περαιτέρω προβλήματα στον κόσμο. Αυτό σε απλή μετάφραση εμένα μου λέει ότι δεν προσανατολίζονται σε νέα μπλόκα. Όχι, προσανατολίζονται όμως σε κλείσιμο τελωνίων και υποκαταστημάτων, των δύο υποκαταστημάτων της Τράπεζας της Ελλάδος. Σε στόχους οικονομικού ενδιαφέροντος. Με ό,τι αυτό μπορεί να συνεπάγεται. Εκεί φαίνεται να καταλήγουν Θανάση και μάλιστα είναι πολύ πιθανό αυτό να ξεκινήσει, δηλαδή αυτές οι κινητοποίησεις να ξεκινήσουν και από αύριο ίσως. Δηλαδή είναι πολύ πιθανό αύριο να δούμε αγρότες να κλείνουν τα υποκαταστήματα της Τράπεζας της Ελλάδος σε Ηράκλειο και Χανιά, αλλά ενδεχομένως να κλείσουν και Τελωνία. Τελωνία του Ηρακλείου και των Χανίων σε πρώτη φάση και από εκεί και πέρα βλέπουμε. Αυτό που λένε είναι ότι θα πρέπει να γίνουν κινητοποιήσεις, να προχωρήσουμε και εμείς οι κινητοποιήσεις και περιμένουμε να δούμε αν θα υπάρξουν άλλες προτάσεις βελτιωτικές από την πλευρά του Πρωθυπουργού. Χάρη, σε ευχαριστούμε προς το παρόν. Αν κατά τη διάρκεια του δελτίου μας έχουμε τελικές αποφάσεις από την Γενική Συνέλευση, από το Συντονιστικό των Αγροτών, θα επανέλθουμε και πάλι σε σένα προκειμένου να μας μεταφέρεις το ρεπορτάζ. Σε ευχαριστούμε πολύ. Θα αλλάξουμε θέμα, κυρίες και κύριοι, και θα περάσουμε στο καυτό ζήτημα του προσφυγικού. Την ανάγκη να τηρηθούν τα συμφωνηθέντα και οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης να αναλάβουν το μερίδιο που τους αναλογεί στην αντιμετώπιση της προσφυγικής κρίσης. Επεσήμανε με το βήμα της Ολομέλειας της Βουλής ο Πρωθυπουργός Αλέξης Τσίπρας σε παρέμβασή του για το προσφυγικό. Αναφερόμενος ξεχωριστά στη μονομενή δράση της Αυστρίας, τόνισε ότι η Ελλάδα δεν μπορεί να απαιτήσει οι εταίροι να αναλάβουν τις ευθύνες τους, υπογραμμίζοντας ότι η Ελλάδα εκπληρώνει τις υποχρεώσεις της. Παράλληλα, είπε ότι δεν θα δεχτεί να υπάρχουν χώρες οι οποίες δεν υποδέχονται κανένα πρόσφυγα, ενώ ανταποκρίθηκε θετικά στο αίτημα του Κυριάκου Μητσοτάκη και της Φόφης γεννήματα, τονίζοντας ότι και ο ίδιος ζητά τη σύγκληση του Συμβουλίου των Πολιτικών Αρχηγών πριν από την έκτακτη σύνοδο κορυφής της Ευρωπαϊκής Επιτροπής στις 7 Μαρτίου, προκειμένου, όπως είπε χαρακτηριστικά, να υπάρξει εθνική συνεννόηση για το προσφυγικό. Να παρακολουθήσουμε τη σχετική δήλωση του Πρωθυπουργού. Μη μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης που βρίσκονται στη βαλκανική διαδρομή. Όπως επίσης δεν μπορώ παρά να αναφερθώ στο γεγονός ότι είναι απαράδεκτο από την πλευρά μιας χώρας με μεγάλη ιστορία στην Ένωση της Αυστρίας να συγκαλεί παρασυσκέψεις για το προσφυγικό χωρίς τη συμμετοχή των άμεσα ενδιαφερόμενων χωρών για ένα θέμα που αν μη τι άλλο μπορεί να υπάρχουν διαφορετικές απόψεις αλλά είναι κοινή ομολογία ότι δεν μπορεί να λυθεί χωρίς τη μέγιστη δυνατή συνεννόηση, τη μέγιστη δυνατή συνένεση και συνεργασία μεταξύ των κρατών μελών της Ένωσης και ειδικότερα αυτών που αφορά άμεσα. Θέλω λοιπόν να μιλήσω όχι με γλώσσα σκληρή, αλλά με γλώσσα υπεύθυνη. Όπως θα μιλούσε, φαντάζομαι, κάθε Ευρωπαίος πολιτικός ή αρχηγός κράτους, επικεφαλής κυβέρνησης, που σέβεται την ευρωπαϊκή διαδικασία
αλλά και τα κυριαρχικά δικαιώματα της χώρας του. Και θέλω να πω ότι η Ελλάδα δεν μπορεί παρά να απαιτήσει από εδώ και στο εξής από τους εταίρους μας να συμπεριφέρονται υπεύθυνα, ακριβώς όπως υπεύθυνα συμπεριφερόμαστε και εμείς σε μια κρίση η οποία έχει φορτώσει σε μια μικρή χώρα βάρος πολύ μεγαλύτερο από αυτό που της αναλογεί. Και πρέπει λοιπόν να απαιτήσουμε άμεσα να εφαρμοστούν, χωρίς χρονοτριβιάλη και χωρίς παρεκκλήσεις, το σύνολο όσων συμφωνήθηκαν. Από εδώ και στο εξής, δύο μέτρα και δύο σταθμά δεν μπορεί να γίνονται αποδεκτά. Ή θα βρισκόμαστε σε μία ένωση με κοινούς κανόνες για όλους, που όλοι θα τους τηρούμε. Ασφιχτικές συνθήκες έχουν διαμορφωθεί στον βαλκανικό διάδρομο των προσφυγικών ροών. Η Αυστρία επαναπροωθεί προς νότο ακόμη και Σύρους πρόσφυγες. Ακόμη και Σύροι πρόσφυγες επιστρέφουν και ακολουθούν την αντίστροφη πορεία στο βαλκανικό διάδρομο, με το αιτιολογικό ότι δεν προέρχονται από εμπόλεμες περιοχές της Συρίας. Να παρακολουθήσουμε όλο το αναλυτικό ρεπορτάζ. Μονομερείς και μη συντονισμένες ενέργειες δεν συμβάλλουν στη διαχείριση ενός διεθνούς προβλήματος, συμφώνησαν ο Πρωθυπουργός Αλέξης Τσίπρας και ο ύπατος αρμοστής του ΟΗΕ για τους πρόσφυγες, Φίλιππο Γκράντι. Οι δύο άνδρες συναντήθηκαν στο Μέγαρο Μαξίμου και συζήτησαν τις τρέχουσες εξελίξεις του προσφυγικού ζητήματος. And to share the burden. Greece is part of the possible solution. We will give our aid to these people because this is our main priority. But at the same time, we will not accept unilateral actions by anyone. All this was happening while we were getting the news of the country's closing and imposing restrictions and tightening your views. This is the wrong reaction. Δεν μπορεί να εξαιρεθεί ένα κράτος από διαπραγματεύσεις οι οποίες το αφορούν, επανέλαβε ο Υπουργός Εξωτερικών της Γερμανίας σε τηλεφωνική συνομιλία που είχε με τον Έλληνα ομόλογό του Νίκο Κοντζιά. Δεν μπορεί να εξαιρεθεί ένα κράτος από διαπραγματεύσεις οι οποίες το αφορούν. Δεν θα προχωρήσουμε αν ο καθένας προσπαθεί να επιφέρει λύσεις μόνος για τον εαυτό του. Θα προχωρήσουμε μόνο αν σταθούμε όλοι μαζί από κοινού ως Ευρωπαίοι, ως Ευρωπαϊκή Ένωση και βρούμε κοινή λύση. Και σε αυτό περιλαμβάνεται βεβαίως και η Ελλάδα. Από τη Συρία έρχεται το μεγάλο πρόβλημα των προσφυγικών ρευμάτων που βάζουν σε δοκιμασία και την ίδια την Ευρωπαϊκή Ένωση, όχι μόνο τη χώρα μας. Η Ευρώπη έχει ένα βαθύ τραύμα σήμερα και αυτές οι δυνάμεις οι ξενοφοβικές το βαθαίνει κι άλλο. Και εγώ είμαι γιατρός, είναι δύσκολο να επουλωθεί. Αύριο θα ξαναβρεθούμε με αυτές τις χώρες που τώρα πολεμάνε την πατρίδα μας και τις πρόσφυγες. Η Τουρκία παίζει το παιχνίδι της μη περιορίζοντας εσκεμμένα τη ροή των προσφύγων, τονίζει ο αναπληρωτής Υπουργός Εθνικής Άμυνας. Δεν είναι χωρίς άλλο παρασημαντικό αυτό που και ο Υπουργός Μεταναστευτικής Πολιτικής τόνισε από χτες και εγώ το βλέπω καθημερινά και σε σχέση και με το πώς παίρνουμε τα στοιχεία των προσφυγικών ροών, ότι από την πλευρά της Τουρκίας έχουν ανοίξει τη βαλβίδα και μάλιστα με στοχευμένο τρόπο. Τις έντονες ανησυχίες του για τις εξελίξεις στο προσφυγικό μετέφερε στον πρόεδρο της Δημοκρατίας ο Κυριάκος Μητσοτάκης κατά τη συνάντησή του στο Προεδρικό Μέγαρο. Κύριε Πρόεδρε, έχω τη χαρά να σας επισκέπτομαι και πάλι, διότι έχω πολύ έντονες ανησυχίες για τις εξελίξεις στο προσφυγικό μεταναστευτικό ζήτημα, τις οποίες θα ήθελα και να συζητήσω μαζί σας. Ένα μεγάλο παγκόσμιο και ευρωπαϊκό πρόβλημα με ανθρωπιστική διάσταση τίνει να εξελιχθεί σε μείζον θέμα εθνικής ασφάλειας και τελικά εθνικής κυριαρχίας για την Ελλάδα. Οφείλουμε να το αντιμετωπίσουμε ενωμένοι με εθνικό σχέδιο που σήμερα δεν υπάρχει. Συζήτησα το θέμα σήμερα με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Είναι απολύτως αναγκαίο να συγκληθεί το Συμβούλιο των Πολιτικών Αρχηγών πριν τη Σύνοδο Κορυφής Ευρώπης-Τουρκίας, για να έχει η χώρα ενιαία εθνική στρατηγική και σχέδιο δράσης πριν τις 6 Μαρτίου. Το ίδιο επανέλαβα σε τηλεφωνική επικοινωνία στον Πρωθυπουργό της χώρας. Σήμερα συναντήθηκα με τον πρέσβη της Τουρκίας. Η γειτονική χώρα οφείλει να τηρήσει τις δεσμεύσεις της. Το έγκλημα της παράνομης διακίνησης απελπισμένων ανθρώπων πρέπει να σταματήσει τώρα. Σε κάθε περίπτωση, καθήκον της ελληνικής κυβέρνησης είναι να εφαρμόσει επειγόντως ένα εθνικό σχέδιο άμεσης αντιμετώπισης της μεταναστευτικής κρίσης. Να σταματήσει την ασίδωτη μετακίνηση των μεταναστών μέσα στην ελληνική επικράτεια. Να δημιουργηθούν όχι μόνο ανοιχτοί φυλασσόμενοι χώροι, αλλά και κλειστού τύπου χώροι προσωρινής διαμονής για τους πρόσφυγες και τους παράτυπους μετανάστες αντίστοιχα. Η Ελλάδα δεν μπορεί
και δεν αντέχει να μετατραπεί σε αποθήκη ψυχών. Νέες κατηγορίες εναντίον της Ελλάδας για έλλειψη βούλησης να συνεργαστεί στον περιορισμό της προσφυγικής ροής εξαπέλυσε ο Αυστριακός Υπουργός Εξωτερικών κατά την έναρξη της διάσκεψης για τα Δυτικά Βαλκάνια που συγκάλεσε η Βιέννη. Dass es von griechischer Seite keine Bereitschaft gibt, den Zustrom zu reduzieren, sondern dass von griechischer Seite ausschließlich das Interesse da ist, dass die Flüchtlinge möglichst schnell, so wie bisher, nach Mitteleuropa weitertransportiert werden. Uns überfordert das, daher können wir diese Politik so auch nicht weiter unterstützen. Η απάντηση ήρθε διαστόματος Juncker. Nationale Solis hindern uns dabei dies zu tun. Με συμφωνία για μια στενή συμμαχία ανάμεσα στους Υπουργούς Εσωτερικών και Εξωτερικών κατά μήκος της διαδρομής των Βαλκανίων για δραστική μείωση των προσφυγικών ροών, ολοκληρώθηκε η διάσκεψη ανάμεσα στην Αυστρία και τις χώρες των Δυτικών Βαλκανίων για την αντιμετώπιση του προσφυγικού ζητήματος. Στο κοινό ανακοινωθέν δεν έγινε αναφορά στο ζήτημα κλεισίματος των ελληνικών συνόρων, ενώ εντοπίζεται μόνο μία αναφορά στην Ελλάδα. Η συνεργασία με την Ελλάδα για τη διαχείριση των προσφυγικών ροών παραμένει ουσιαστική. Ενθαρρύνουμε μια μεγαλύτερη συνεργασία μεταξύ της Ελλάδας και Σκοπίων. Δεν είναι δυνατόν να διαχειριστούμε απεριόριστο αριθμό μεταναστών εξαιτίας των περιορισμένων πόρων, υποδομών και πιθανών συνεπειών στην εσωτερική ασφάλεια και συνοχή. Δείτε κυρίες και κύριοι στη συνέχεια του δελτίου μας. Πραγματικότητα το παράλληλο πρόγραμμα. Τι λέει για την έναρξη της εφαρμογής του ο Υφυπουργός Υγείας Παύλος Πολάκης. Εμπιστευτικό έγγραφο με το οποίο στάλθηκε προς τα ταμεία, πιάνοντας διάφορα σενάρια, φέρνουν περικοπές στα εφάπαξ για όλο το δημόσιο και τις ΔΕΚΟ μέχρι και τις τράπεζες έως και 35%. Πάμε να παρακολουθήσουμε σε αυτό το σημείο το αναλυτικό ρεπορτάζ. Η εκπόνηση αναλογιστικών μελετών από τα ταμεία πρόνοιας δημοσίου, ΔΕΚΟ και ιδιωτικού τομέα, που ζητά με γραφό του Υπουργός Εργασίας, δίνει τη δυνατότητα για νέες περικοπές στα εφάπαξ έως και 35%. Με τρία σενάρια υπολογισμού των παροχών. Στο εμπιστευτικό έγγραφο με ημερομηνία 17 Φεβρουαρίου που έρχεται στο φως της δημοσιότητας, ο Υπουργός Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης Γιώργος Κατρούγκαλος επικαλείται το άρθρο 71 παράγραφος 3 του νόμου 2084 του 1992 και ζητά από τα ταμεία να μετρήσουν τι χρωστούν από τα καθυστερούμενα εφάπαξ και να υπολογίσουν το νέο ύψος της παροχής για όσους αποχώρησαν από το Σεπτέμβριο του 2013 και μετά. Αυτό που εμείς διεκδικούμε, γιατί δεν μας κάνει καμία απολύτως εντύπωση το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή ο Υπουργός ετοιμάζεται να βάλει και νέες περικοπές στα εφάπαξ που ήδη έχουν περικοπεί για το δημόσιο στο 40% του καταβαλούμενου ποσού. Δεν προκαλεί λοιπόν καμία εντύπωση, αλλά αυτό που διεκδικούμε όμως επί της ουσίας είναι το να βρεθεί μια δίκαιη και βιώσιμη λύση από τη μια για το ασφαλιστικό σύστημα, χωρίς το όλο κόστος να πληρωθεί από τους ήδη εργαζόμενους και συνταξιούχους. Για να γίνει αυτό πρέπει να στρέψουμε πρώτα τα φώτα της δημοσιότητας στην ανάπτυξη και σε σχέδιο που θα οδηγήσει τη χώρα στην πάταξη της ανεργίας, στην πάταξη της φοροδιαφυγής και στην πάταξη της εισφοροδιαφυγής. Στο πρώτο σενάριο το τμήμα της παροχής για δικαιώματος το 2013 θα υπολογίζεται σύμφωνα με το καταστατικό του κάθε ταμείου και με τις περικοπές που ισχύουν. Και δεύτερον, το τμήμα της παροχής από το 2014 και μετά θα υπολογίζεται με συσσόρευση εισφορών με τις αποδόσεις του κοινού κεφαλαίου της Τράπεζας της Ελλάδος. Στο δεύτερο σενάριο, όλο το εφάπαξ και για τα χρόνια μέχρι το 2013 αλλά και για μετά το 2014 θα υπολογίζεται με συσσόρευση εισφορών και μόνο με τις αποδόσεις της Τράπεζας της Ελλάδος. Στο σενάριο αυτό, οι μειώσεις θα είναι μεγαλύτερες καθώς στην πράξη καταργείται ο υπολογισμός βάση μισθού και το ποσό θα καταβάλλεται μόνο με την έντοκη απόδοση των εισφορών κάθε ασφαλισμένου για όλο τον εργασιακό βίο. Τέλος, στο τρίτο σενάριο, πρώτον, το τμήμα της παροχής για το χρόνο ασφάλισης έως το 2013 θα υπολογίζεται με το σύστημα καθορισμένων παροχών, αλλά με έβρεση κατάλληλου ποσοστού αναπλήρωσης και ενιαίου κανόνα για το συντάξιμο μισθό για όλους τους ασφαλισμένους και όλα τα έτη. Και δεύτερον, το τμήμα παροχής για δικαιώματα από το 2014 και μετά θα υπολογίζεται με συσσόρευση εισφορών με τις αποδόσεις της Τράπεζας της Ελλάδος. Είναι δεδομένο ότι η βιωσιμότητα συνολικά της κοινωνίας έχει φτάσει στο πιο κάτω όριο που υπάρχει. Που σημαίνει ότι οποιαδήποτε νέα μέτρα θα προσβάλλουν σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό τις κοινωνικές, τις ισορροπίες τέλος πάντων που υπάρχουν στην κοινωνία μας. Αυτό που αφορά και το ασφαλιστικό αλλά και γενικότερα τα μέτρα που εφαρμόζονται είναι το γεγονός ότι από ένα σημείο και μετά φτάνει στο σημείο εκείνο που πραγματικά δεν αξίζει τον κόπο να πληρώνεις. Δηλαδή για ποιο λόγο θα πληρώνουν οι σημερινοί εργαζόμενοι 80 και 100 ευρώ
το μήνα, για παράδειγμα, για τα επικουρικά τους ταμεία, όταν θα λαμβάνουν μέρισμα, αν θα λαμβάνουν, περίπου ισόποσα ποσά για πολύ μικρότερο χρονικό διάστημα. Αυτή τη στιγμή είναι σε λίστα αναμονής για το ΕΦΑΠΑΞ 70.000 ασφαλισμένοι που πήραν σύνταξη από το Σεπτέμβριο του 2013 και μετά, αλλά δεν έχουν πάρει ΕΦΑΠΑΞ γιατί η κυβέρνηση αποφάσισε να μην αλλάξει τρόπο υπολογισμού με τη δικαιολογία ότι θα έφερνε μειώσεις. Με τον Υπουργό Υγείας Ανδρέα Ξανθόν επισημαίνει ότι το παράλληλο πρόγραμμα της κυβέρνησης έρχεται σε μια δύσκολη συγκυρία ως μια θετική νομοθετική παρέμβαση με ανακουφιστική λογική, ιδίως για τους ευπαθείς πολίτες και τα κόμματα της αντιπολίτευσης να μιλούν για παράλληλο δούλεμα και να εγκαλούν την κυβέρνηση για νομοθετική τσαπατσουλιά. Εγκρίθηκε πρόσφατα κατά πλειοψηφία στις αρμόδιες επιτροπές επί της αρχής του το νομοσχέδιο που εισάγει μέτρα για την επιτάχυνση του κυβερνητικού έργου. Μιλώντας σήμερα στην εκπομπή της τηλεόρασης Κίδων Κρήτη ώρα 3, ο Υφυπουργός Υγείας Παύλος Πολάκης υπεραμείνθηκε του προγράμματος, τονίζοντας πως θα αποτελέσει σανίδα σωτηρίας για εκατοντάδες χιλιάδες αδύναμους οικονομικά πολίτες που τους έχει πλήξει η κρίση. Στην αναδιοργάνωση του συστήματος υγείας, στην υγειονομική κάλυψη των ανασφάλιστων πολιτών, ευπαθών ομάδων, καθώς και στην περαιτέρω ενίσχυση της δημόσιας πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας περίθαλψης, προχωράει η κυβέρνηση μέσω του παράλληλου προγράμματος που ψηφίστηκε πρόσφατα στη Βουλή. Ο αναπληρωτής Υπουργός Υγείας Παύλος Πολάκης, μιλώντας σήμερα στο ενημερωτικό μαγκαζίνο Κρήτη ώρα 3 της τηλεόρασης Κίδων, μίλησε για ένα πρόγραμμα που επιβεβαιώνει τη βούληση της κυβέρνησης για στήριξη των αδυνάτων. Η κυβέρνηση απέδειξε με την ψήφιση αυτού του παράλληλου προγράμματος ότι παρά την συμφωνία την οποία δυστυχώς αναγκαστήκαμε να υπογράψουμε με το μαχαίρι στο λαιμό στις 13 Ιουλίου, ότι μπορεί να νομοθετεί και να παίρνει μέτρα υπέρ των αδυνάτων αυτής της κοινωνίας και αυτής της χώρας, κάνοντας μια σαφή πολιτική επιλογή με ταξικό πρόσημο. Τα λεφτά δεν είναι πολλά, αλλά αυτά που υπάρχουν θα κατευθυνθούν για να ανακουφίσουν αυτούς τους αδύναμους. Αυτή τη στιγμή, μετά από 5-6 χρόνια μνημονιακής πολιτικής και συνεχών περικοπών του κοινωνικού προϋπολογισμού, φέτος, και αυτό αποτυπώνεται στα στοιχεία του προϋπολογισμού, δεν είναι αέρας κοπανιστός, 300 εκατομμύρια ευρώ παραπάνω κατευθύνονται στο δημόσιο σύστημα υγείας, μέσα από τη χρηματοδότηση των νοσοκομείων και των κέντρων υγείας, και περίπου 500 με 600 εκατομμύρια μέσω του ΕΟΠΗ θα κατευθυνθούν πάλι προς το Δημόσιο Σύστημα Υγείας. Ο κύριος Πολάκης επεσήμανε ότι το παράλληλο πρόγραμμα που κατέθεσε το Υπουργείο Υγείας αποτελεί μια σαφή πολιτική επιλογή, ενώ χαρακτήρισε ως σημαντική τομή την πλήρη και ελεύθερη πρόσβαση στο σύστημα υγείας 2,5 εκατομμυρίων ανασφάλιστων πολιτών. Η βασική και μεγάλη θεσμική τομή είναι η ιατροφαρμακευτική κάλυψη των ανασφάλιστων. Και απαντάω κατευθείαν στην κριτική που απάντησε και ο Αλέξης Τσίπρας συγκεκριμένα και στον κύριο Μητσοτάκη στη Βουλή, όταν έλεγε: μα εμείς είχαμε υπογράψει το 2014, βέβαια, έτσι, το 2014, όχι το 2011, το 2012, υπουργικές αποφάσεις για την κάλυψη των ανασφαλιστών. Οι οποίες όμως παρέμειναν ένα κενό γράμμα, κύριε Παπαδογιαννάκη, γιατί όταν ο ανασφάλιστος πήγαινε να νοσηλευτεί για ένα πρόβλημά του στο νοσοκομείο, τον βάζανε να υπογράφει δήλωση αποδοχή χρέους, το οποίο πήγαινε στην εφορία. Αυτό γινόταν. Και γι' αυτό και δεν πήγαινε αυτός ο κόσμος. Γι' αυτό και δεν πήγαινε. Με δική μας πολιτική παρέμβαση της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ φέτος, μετά που αναλάβαμε από το Γενάρη, πάρα πολλοί άνθρωποι καλύφθηκαν ανασφάλιστοι με εντολή πολιτική δική μας σε νοσοκομεία τη διάρκεια του 2015, ιδιαίτερα για οξύτους πρόβλημα. Βασική προϋπόθεση για την επιτυχή εφαρμογή του παράλληλου προγράμματος είναι η ενίσχυση του συστήματος υγείας με πόρους και ανθρώπινο δυναμικό για να μπορέσει να ανταποκριθεί στην αυξημένη ζήτηση που θα προκληθεί από την υγειονομική κάλυψη καθολικά σε συνανθρώπους μας χωρίς ασφαλιστική δυνατότητα. Σύμφωνα με τον αναπληρωτή Υπουργό Υγείας, μέσω του προγράμματος και σε συνδυασμό με άλλες πρωτοβουλίες της κυβέρνησης, μπαίνει τέλος στο πελατειακό κράτος. Διότι αυτή τη στιγμή ο κόσμος μπορεί να είναι στεναχωρημένος, μπορεί να είναι κουρασμένος, μπορεί να του έχει κουτσουρευτεί η ελπίδα του, αλλά καταλαβαίνει ότι αν δεν πετύχουμε εμείς, θα ξαναγυρίσει μια προηγούμενη κατάσταση βρώμας, σαπίλας και διαπλοκής. Και αυτό το νιώθει. Και γι' αυτό μας δίνει τράτο. Και γι' αυτό ψηφίσαμε και το παράλληλο πρόγραμμα. Γι' αυτό έρχεται και το νομοσχέδιο του κ. Βερναρδάκη, που σε συνδυασμό και με κάποια πράγματα που είχαν στο παράλληλο πρόγραμμα, σπάμε αυτό το πελατειακό κράτος που υπήρχε. Γιατί μέσα στο παράλληλο πρόγραμμα ήταν ότι εμείς διώξαμε από πάνω μας, σαν υπουργοί, την ιστορία των μετατάξεων μετακινήσεων του προσωπικού, που ήταν ένα τεράστιο εργαλείο ψηφοθυρικής συλλογής, ας πούμε, από τους προηγούμενους. Και το οποίο δεν έχει προβληθεί.
Έτσι, αυτό είναι μια μεγάλη τομή, την οποία δεν έχει προβληθεί και το αφήνουμε να το κάνουν οι διοικητές των νοσοκομείων και οι υπεάρχες. Το νομοσχέδιο του Υπουργείου Υγείας που ψηφίστηκε τις προηγούμενες ημέρες βάζει φρένο στις χρονοβόρες κρίσεις των γιατρών του ΕΣΥ από τις οποίες εξαρτώνται οι προσλήψεις, ρυθμίζει τις εφημερίες γιατρών και νοσηλευτών ώστε να υπάρχει μεγαλύτερη ασφάλεια στις εφημερίες των νοσοκομείων, αναδιοργανώνει τα υπηρεσιακά και πειθαρχικά συμβούλια για την άμεση διερεύνηση των υποθέσεων διαφθοράς, χρηματισμού και ιατρικών λαθών. Σε νυχτερινούς ελέγχους, σε συνεργασία με το τμήμα τροχείας, προχωρά τις τελευταίες ημέρες η Δημοτική Αστυνομία Ηρακλείου. Πιο συγκεκριμένα, η δύναμη της Δημοτικής Αστυνομίας προχώρησε στη συγκρότηση μεικτών κλιμακίων ελέγχου με το προσωπικό τμήμα τροχείας, προκειμένου να διενεργούνται πλέον έλεγχοι και τις νυχτερινές ώρες, κάτι που δεν συνέβαινε μέχρι πρότινος. Με μεικτά κλιμάκια, με την ελληνική αστυνομία προσπαθεί πλέον η δημοτική αστυνομία να αντιμετωπίσει τα προβλήματα που εμφανίζονται μέσα στο κέντρο της πόλης του Ηρακλείου τις νυχτερινές ώρες. Είναι χαρακτηριστικό ότι το περασμένο Σάββατο που έγινε η πρώτη εξόρμηση ενός τέτοιου μεικτού κλιμακίου καταγράφησαν περισσότερες από 80 παραβάσεις. Το μεικτό αυτό κλιμάκιο ελέγχει όχι μόνο τα σταθμευμένα αυτοκίνητα σε πεζοδρόμους και σε σημεία που απαγορεύεται η στάθμευση τις βραδινές ώρες, αλλά και παραβάσεις όπως είναι το παρεμπόριο, η χορύπανση αλλά και τα τραπεζοκαθίσματα. Η Δημοτική Αστυνομία, παρά τις λιγοστές δυνάμεις, όπως γνωρίζετε, με τη στελέχωσή της τον Αύγουστο του 2015, αποφάσισε σε συνεργασία με την Ελληνική Αστυνομία να εντείνει τους ελέγχους χρησιμοποιώντας και ενεργοποιώντας έκτακτα κλιμάκια, κοινά κλιμάκια ελέγχου τις νυχτερινές ώρες και τις αργίες και τις καθημερινές. Το περασμένο Σάββατο διενεργήθηκαν τέτοιου είδους έλεγχοι που απέδειξαν ότι στο κέντρο του Ηρακλείου και ιδιαίτερα στο ιστορικό κέντρο η παραβατικότητα ανθεί. Είναι χαρακτηριστικό ότι μόλις σε 1,5 μήνα από την αρχή του χρόνου έχουν βεβαιωθεί περισσότερες από 3.000 παραβάσεις παράνομης στάθμευσης, ενώ έχουν αφαιρεθεί περίπου 300 πινακίδες αυτοκινητών. Όπως επεσήμανε ο πολιτικός προϊστάμενος για τη Δημοτική Αστυνομία στο Δήμο Ηρακλείου Μαρίνος Πατακός, πλέον η Δημοτική Αστυνομία ελέγχει και με αυστηρό τρόπο τα τραπεζοκαθίσματα και αν τηρούνται τα όρια τα οποία έχουν θεσπιστεί από το Δήμο Ηρακλείου. Έχει ξεκινήσει ο έλεγχος στον τομέα αυτό, που σημαίνει ότι μέχρι σήμερα υπήρχε μία προειδοποιητική, θα έλεγα, πολιτική αστυνομική εκ μέρους της υπηρεσίας της Δημοτικής Αστυνομίας. Από την προηγούμενη εβδομάδα έχουν αρχίσει κανονικά οι έλεγχοι διάθεση των τραπεζοκαθισμάτων. Ένα σοβαρό πρόβλημα που απασχολεί την υπηρεσία της Δημοτικής Αστυνομίας αλλά και της Πολεοδομίας και της Οικονομικής Υπηρεσίας του Δήμου. 12 περιπτώσεις παράνομης υπέρβασης στη διάθεση τραπεζοκαθισμάτων έχουν διαπιστωθεί και οι έλεγχοι θα συνεχιστούν. Πάμε στο ξύπνημα του Εγγέλαδο. Τώρα, σεισμική δόνηση σημειώθηκε στις 4:41 το μεσημέρι, η οποία έγινε αισθητή και στα Χανιά. Ο σεισμός, σύμφωνα με τα πρώτα στοιχεία από το Ευρωμεσογειακό Σεισμολογικό Ινστιτούτο, ήταν της τάξης των 4,3 βαθμών της κλίμακας Ρίχτερ. Στη τηλεφωνική μας γραμμή έχουμε τον κύριο Ευθύμιο Λέκα, ο οποίος θα μας δώσει περισσότερες πληροφορίες, ο πρόεδρος του ΟΑΣΠ και πολύ γνωστός σεισμολόγος. Καλησπέρα, κύριε Λέκα, από τα Χανιά. Καλησπέρα, καλησπέρα στα Χανιά. Για μία ακόμη φορά, μέσα σε σύντομο χρονικό διάστημα, κύριε Λέκα, ο Εγγέλαδος ξυπνάει τους κριτικούς, αυτή τη φορά με μία αρκετά ισχυρή σεισμική δόνηση, η οποία έγινε αισθητή και στο κέντρο της πόλης των Χανίων. Πώς μεταφράζετε εσείς τον σημερινό σεισμό? Κοιτάξτε, ήταν ένα συνηθισμένο σεισμικό γεγονός που εκδηλώθηκε πριν 2 περίπου ώρες. Βόρεια των Χανίων και ανατολικά των Κυθύρων. Ήταν ένας σεισμός ο οποίος εκδηλώθηκε σε ένα σημείο όπου υπάρχουν ενεργές τεκτονικές δομές. Ο σεισμός ήταν σχετικά μικρός, αλλά έγινε έντονο δυτικό στα Χανιά και στα Κύθυρα. Παρ' όλα αυτά όμως δεν προκάλεσε καμία ανησυχία. Εκείνο το οποίο θα πρέπει να πούμε είναι ότι ο σεισμός αυτός ουσιαστικά είναι ένα θετικό γεγονός από την άποψη ότι εκτονώνονται οι δυνάμεις οι οποίες σταδιακά συσσωρεύονται στο γύρω χώρο της Κρήτης και είναι θετικό γεγονός από την άποψη ότι
απομακρύνεται έτσι το ενδεχόμενο εκδήλωσης μιας μεγάλης σεισμικής δόνησης. Οπότε αντιλαμβανόμαστε από αυτά που μας λέτε, κύριε Λέκα, ότι επί της ουσίας δεν συντρέχει κανένας απολύτως λόγος ούτε μικρής ανησυχίας. Ακριβώς. Δεν υπάρχει λόγος ανησυχίας κανένας. Είναι ένα θετικό γεγονός, επαναλαμβάνω. Συνεπώς, νομίζω ότι δεν θα πρέπει να ανησυχούν καθόλου οι κάτοικοι. Βεβαίως, από την πλευρά μας και τα ερευνητικά ιδρύματα της χώρας που συμμετέχουν στο Εθνικό Δίκτυο Καταγραφής των Σεισμών και ο Οργανισμός Αντισεισμικού Σχεδιασμού και Προστασίας παρακολουθεί την εξέλιξη του φαινομένου. Μπορούμε να πούμε με ασφάλεια ότι ήταν ο κύριος σεισμός αυτός, ή ενδεχομένως να έχουμε και κάποια σεισμική δραστηριότητα που να δώσει και άλλα τέτοια ρίχτερ κατά τη διάρκεια των επόμενων ώρων? Μπορεί να δώσει και αντίστοιχους σεισμούς μικρότερου μεγέθους, αλλά οι οποίοι μπορεί και να γίνουν αντιληπτοί λόγω της ώρας, επειδή είναι νυχτερινή ώρα. Άρα σε καμία περίπτωση δεν θα πρέπει κάτι να ανησυχούμε. Κρατάμε αυτό ότι είσαστε απολύτως καθησυχαστικός. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Λέκα. Να είστε καλά. Καλό σας βράδυ. Να είστε καλά και εσείς. Γεια σας. Την πρώτη του επαφή με τους εκπροσώπους των μέσων μαζικής ενημέρωσης, με τη νέα του πλέον ιδιότητα, είχε ο Γενικός Περιφερειακός Αστυνομικός Διευθυντής Κρήτης, υποστράτηγος Ανδρέας Δασκαλάκης, αναφερόμενος μεταξύ άλλων στις προτεραιότητες που ο ίδιος θέτει. Ο κύριος Δασκαλάκης τόνισε πως τα τροχαία ατυχήματα, το κυκλοφοριακό πρόβλημα αλλά και η ενίσχυση της αστυνόμευσης στην Ήπεθρο είναι στις προτεραιότητες της νέας ηγεσίας της αστυνομίας στην Κρήτη. Η επέδοση του αισθήματος ασφαλείας στους πολίτες αλλά και τους επισκέπτες του νησιού είναι ο πρωταρχικός στόχος της νέας ηγεσίας της ελληνικής αστυνομίας στην Κρήτη. Αυτό επεσήμανε σήμερα κατά τη διάρκεια συνέντευξης τύπου, λίγες ημέρες μετά την προαγωγή του και την ανάληψη των νέων του καθηκόντων, ο Γενικός Αστυνομικός Διευθυντής Κρήτης, υποστράτηγος Ανδρέας Δασκαλάκης. Μαζί με το αστυνομικό προσωπικό, τους ειδικούς φρουρούς, το πολιτικό προσωπικό, θα καταβάλουμε κάθε δυνατή προσπάθεια για την επέδωση του αισθήματος ασφαλείας στους πολίτες αλλά και στους επισκέπτες του νησιού μας. Παράλληλα, ο Γενικός Περιφερειακός Αστυνομικός Διευθυντής Κρήτης, έχοντας πλήρη επίγνωση των προβλημάτων και των ιδιαιτεροτήτων του νησιού, τόνισε πως η τοπική Ελλάς θα συνεχίσει το κοινωνικό της έργο τόσο μέσα στην πόλη όσο και στην Ήπεθρο. Γνωρίζω τα προβλήματα της νήσου και στόχος και σκοπός είναι να συνεχιστεί η προσφορά στην κοινωνία της Κρήτης τόσο στην Ήπεθρο όσο και στις πόλεις. Στο σημείο αυτό βασικό ζητούμενο αποτελεί η δημιουργία και η εμπέδωση μιας αμοιβαίας σχέσης εμπιστοσύνης μεταξύ πολιτών και αστυνομίας. Είμαστε δίπλα στους πολίτες και στην κοινωνία. Οι απαιτήσεις είναι πολλές και εμείς ως αστυνομία καλούμεθα να ανταποκριθούμε και να πετύχουμε. Αναφερόμενος στις προτεραιότητες, τόνισε πως μεταξύ άλλων θα δοθεί ιδιαίτερη έμφαση στο θέμα του κυκλοφοριακού σε όλους τους νομούς, στην πρόληψη των τροχαίων ατυχημάτων καθώς και στην αστυνόμευση της Ήπεθρου. Μάλιστα, το επόμενο χρονικό διάστημα θα πραγματοποιηθούν συναντήσεις με όλους τους διευθυντές των νομών αλλά και τους προϊσταμένους των υπηρεσιών, προκειμένου να δοθούν οι κατάλληλες κατευθύνσεις, ενώ παράλληλα θα συνεχιστεί και η επεξεργασία συγκεκριμένων σχεδίων για συγκεκριμένα ζητήματα. Δείτε, κυρίες και κύριοι, στη συνέχεια του δελτίου μας. Σχολείο δεύτερης ευκαιρίας του κατάστημα κράτησης Κρήτη 1. Έπεσαν οι υπογραφές. Από πότε θα ξεκινήσουν τα μαθήματα? Ευρεία σύσκεψη έγινε στην περιφέρεια Κρήτης το πρωί για τη δημιουργία ενός ενεργειακού παρατηρητηρίου. Στόχος αυτής της προσπάθειας είναι η προσέλκυση επενδύσεων από τον τομέα της ενέργειας. Οι δυνατότητες και οι προοπτικές για τη δημιουργία ενός κέντρου ενεργειακών τεχνολογιών που θα συσπηρώνει όλους τους εμπλεκόμενους με την ενέργεια φορείς με στόχο την εφαρμογή ενός αειφορικού μοντέλου ενεργειακής πολιτικής που αποτελεί στρατηγική επιδίωξη για την περιφέρεια, συζητήθηκε σε ευρεία σύσκεψη που πραγματοποιήθηκε σήμερα στην περιφέρεια Κρήτης. Στην πρώτη αυτή συνάντηση, με αντικείμενο τη δημιουργία του Κέντρου Ενεργειακών Τεχνολογιών, συμμετείχαν εκπρόσωποι από όλα τα εκπαιδευτικά και ερευνητικά ιδρύματα της Κρήτης. Να συμπορευτούμε στην δημιουργία ενός κέντρου που θα μεταφέρει την ιδέα το ότι η περιφέρεια σήμερα είναι αυτή που χαράζει την πολιτική για την ενέργεια και έχει επιλέξει ένα αειφορικό ενεργειακό μοντέλο. Αλλά πώς αυτή η ιδέα θα μετουσιωθεί σε πράξη? Πώς αυτό φτάνει στο μέσο κρητικό πολίτη? Ο κρητικός πώς το αντιλαμβάνεται? Τι μέτρα, τι δράσεις μπορεί να πάρει γύρω από αυτό? Αυτό το κέντρο λοιπόν θα μπορεί να φιλοξενεί, αν θέλετε, και να μπορεί να απαντήσει σε αυτή τη θετική περίεργη σκέψη που μπορούμε να έχουμε, να ικανοποιήσουμε την περιέργειά μας και τη σκέψη μας, το πώς μπορούμε να συμβάλλουμε εμείς μόνοι μας με δράσεις στο να προάξουμε κάτι αειφορικό ενεργειακά.
Ουσιαστικά αυτό που τόνισε η κυρία Μανασάκη είναι ότι το Κέντρο Ενεργειακών Τεχνολογιών θα αποτελεί ένα μέσο καλλιέργειας ενεργειακής κουλτούρας και το εργαλείο μετάβασης της ενεργειακής πολιτικής στην πράξη. Θα είναι παράλληλα ένας κόμβος για τη διασύνδεση της ενεργειακής αειφορίας με την κατάρτιση, την έρευνα, την καινοτομία, το περιβάλλον, την αγορά και την επιχειρηματικότητα για την αναδιάρθρωση του ενεργειακού τοπίου της Κρήτης. Παράλληλα θα αποτελέσει και ένα κόμβο ενημέρωσης για το κοινό. Όλη αυτή η πληροφορία θεωρούμε ότι πολύ δεδομένα θα έχει και θα διοχετεύεται μέσα από αυτό το κέντρο. Ταυτόχρονα η δημιουργία ενός ενεργειακού κλάστερ. Η δημιουργία του ενεργειακού αυτού κλάστερ έχει την εξής έννοια. Δημιουργούμε ένα κέντρο, ένα κόμβο που διαχέει την πληροφορία. Φορείς του δημοσίου, άλλοι φορείς. Ερευνητικά ιδρύματα, επιχειρήσεις ενεργειακές, επιχειρήσεις που δραστηριοποιούνται στον τομέα της ενέργειας και άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να ενημερωθούν για τον τομέα της ενέργειας. Δεν χρειάζεται να ψάξουν διάσπαρτα αυτή την πληροφορία. Η πληροφορία θα είναι μαζεμένη. Το Σχολείο Δεύτερης Ευκαιρίας ιδρύεται στο κατάστημα Κράτησης Κρήτη 1 στα Χανιά. Η δημιουργία του προέκυψε μετά από κοινή απόφαση του Υφυπουργού Οικονομίας, Ανάπτυξης και Τουρισμού Αλέξη Χαρίτση και του Υπουργού Παιδείας, Έρευνας και Θρησκευμάτων Νίκου Φίλη. Μία δεύτερη ευκαιρία στην μάθηση αναμένεται να έχουν οι κρατούμενοι στο κατάστημα κράτησης Κρήτη 1, καθώς ανακοινώθηκε η ίδρυση σχολείου δεύτερης ευκαιρίας από την ερχόμενη σχολική περίοδο. Την σχετική απόφαση συνυπογράφουν ο Υφυπουργός Οικονομίας, Ανάπτυξης και Τουρισμού Αλέξης Χαρίτσης και ο Υπουργός Παιδείας, Έρευνας και Θρησκευμάτων Νίκος Φίλης. Ο κρατούμενος, ξέρουμε πολύ καλά ότι μόνο και ο εγκλεισμός του σε μια φυλακή δεν μπορεί να επιφέρει το σοφρονισμό του. Θα πρέπει δηλαδή το σοφρονικό μας σύστημα να προβεί σε άλλες δράσεις και έργα, ώστε να, ο κρατούμενος να πούμε ότι έστω στο ελάχιστα πετύχαμε το σοφρονισμό του. Ακόμα ο εγκλεισμός ενός κρατούμενου σε ένα σύγχρονο κατάστημα όπως το δικό μας δεν μπορεί από μόνο του να το επιτύχει αυτό. Στο Σχολείο Δεύτερης Ευκαιρίας αρχικά αναμένεται να δημιουργηθεί μια τάξη στην οποία θα συμμετάσχουν 30 έγκλειστοι. Το Σχολείο Δεύτερης Ευκαιρίας είναι ένα δωρεάν καινοτόμο δημόσιο σχολείο εκπαίδευσης ενηλίκων με συνολική διάρκεια φοίτησης 2 εκπαιδευτικά έτη. Νομίζω ότι ο αριθμός των και των αιτήσεων των κρατούμενων θα είναι πάρα πολύ μεγάλος. Όλοι το επιθυμούν αυτό και μας το ζητούσαν επίμονα. Υπάρχουν κάποιες προϋποθέσεις, δηλαδή οι κρατούμενοι οι οποίοι πρέπει να έχουν απολυτήριο δημοτικού, αλλά ακόμα και αυτοί που δεν έχουν, γιατί θα έχουν πολλές αιτήσεις και από αλλοδαπούς κρατουμένους, θα αξιολογούνται οι γνώσεις από μια επιτροπή και θα μπορούν να εντάσσονται στο σχολείο για να παρακολουθήσουν την τάξη. Νομίζω ότι θα είναι για τους κρατουμένους ό,τι καλύτερο. Τι να πω δηλαδή. Θεωρώ διότι η μονότονη ζωή μέσα στη φυλακή δημιουργεί ακόμα και παραβατικές συμπεριφορές. Δηλαδή πρέπει κάτι να κάνουν και αυτοί. Στόχος των σχολείων δεύτερης ευκαιρίας είναι η επανασύνδεση των εκπαιδευόμενων με τα συστήματα εκπαίδευσης και κατάρτισης, η διαμόρφωση θετικής στάσης προς τη μάθηση, η απόκτηση βασικών γνώσεων και δεξιοτήτων, η ενίσχυση της προσωπικότητας και τέλος η πρόσβαση στην αγορά εργασίας. Έχουμε χώρο στη φυλακή, θα διαμορφωθούν κατάλληλα αυτοί οι χώροι και θα παρακολουθούν εκεί τα μαθήματα. Εμείς πιστεύουμε. Και γι' αυτό σας είπα ότι ευχαριστούμε και τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου μας που βλέπουν και αυτοί και θεωρούν ότι το σοφρονιστικό σύστημα από μόνο του όσο έχει δεν μπορεί να επιτύχει αυτό το σκοπό που έλεγα του σοφρονού και στηρίζει και μας βοηθάει σε τέτοιες ενέργειες που και εμείς θέλουμε. Οι κρατούμενοι οι οποίοι συμμετέχουν στα προγράμματα δημιουργούν σχέσεις καλύτερες, σύσφυξη σχέσεων, δηλαδή κοινωνικοποιούνται και εξάλλου. Και το πολύ σημαντικό, παίρνουν μια βεβαίωση από το φορέα, όπως και τώρα από το Σχολείο Δεύτερης Ευκαιρία, που τους βοηθάει πάρα πολύ, είτε στα συμβούλια της φυλακής για τις χορήγηση αδειών του, δηλαδή έχουν μια καλή διαγωγή, είτε στα δικαστήρια για τη μείωση των ποινών του κλπ. Διημερίδα επαγγελματικού προσανατολισμού για μαθητές του Λυκείου οργανώνεται το Σαββατοκύριακο που μας έρχεται στα Χανιά. Η προσπάθεια αυτή ξεκίνησε πέρυσι και με την μεγάλη επιτυχία που σημείωσε, στόχος των διοργανωτών της είναι πλέον η καθιέρωσή της σε ετήσιο θέσμο. Μαθητές, γονείς, εκπαιδευτικοί αλλά και κάθε ενδιαφερόμενος θα μπορεί να πληροφορηθεί, να διερευνήσει και να πάρει αποφάσεις για την εκπαιδευτική και επαγγελματική του διαδρομή ή να επανατοποθετηθεί ως προς την επιλογή επαγγέλματος κατά τη διάρκεια σχετικής
οργανώνει το Κέντρο Συμβουλευτικής και Προσανατολισμού το Σάββατο και την Κυριακή στο Κέντρο Αρχιτεκτονικής της Μεσογείου. Οι μαθητές θα έρθουν σε επαφή με επαγγελματίες και εκπαιδευτικά ιδρύματα ώστε να ακούσουν, να ρωτήσουν, να ενημερωθούν για τις συνθήκες απασχόλησης και να πάρουν τις αποφάσεις που θεωρούν ότι τους ταιριάζουν καλύτερα ως προς την εκπαιδευτική και την επαγγελματική τους διαδρομή. Θα είναι λοιπόν εκεί πάρα πολλοί φορείς σε όλους τους ορόφους του ΚΑΜ που θα προσπαθήσουν να λύσουν απορίες των παιδιών σχετικά με τα επαγγελματικά δικαιώματα, να μεταφέρουν την εμπειρία την επαγγελματική που βιώνουν στο επάγγελμά τους. Όλα αυτά λοιπόν θα είναι στοιχεία πολύ σημαντικά για τα παιδιά. Αυτό που έχει πολύ μεγάλη σημασία είναι ότι η είσοδος είναι ελεύθερη, ο καθένας μπορεί να έρθει. Ένα παιδί της πρώτης γυμνασίου που ενδιαφέρεται ασφαλώς και να έρθει. Μπορεί να απευθύνεται η μερίδα σε μαθητές λυκείου και τρίτης γυμνασίου, αλλά όποιος ενδιαφέρεται μπορεί να έρθει και να βρει απαντήσεις. Ο στόχος είναι η επαγγελματική, αν είναι δυνατόν, ενημέρωση των παιδιών όσο αφορά τον προσανατολισμό που τόσο δύσκολα πλέον μπορούν να το δουν. Η εκδήλωση θα περιλαμβάνει δύο σκέλη. Στο πρώτο μέρος θα υπάρχουν πολύ σύντομες εισηγήσεις στην αίθουσα εκδηλώσεων. Στο δεύτερο μέρος οι ενδιαφερόμενοι θα έχουν τη δυνατότητα να ενημερώνονται ατομικά από τους εκπροσώπους των φορέων. Ζούμε σε μια αλλοπρόσαλη κατάσταση. Σαν κοινωνία, τουλάχιστον τα τελευταία 5 χρόνια, να περιοριστούμε σε αυτά να μπουν τα προηγούμενα. Μαθητές που τους αρέσει η θετική κλίση των μαθημάτων. Βρίσκονται να γίνονται ιερωμένοι. Και οι ιερωμένοι και άθλοι και μαθητές που τους αρέσει να γίνουν παπάδες, τα λέω τόσο χοντρά σκόπιμα, βρίσκονται να γίνονται πολιτικοί μηχανικοί. Είναι θετικό ότι οι κατόπιστοποιημένοι επιστήμονες πάνω στον επαγγελματικό προσανατολισμό και στα προβλήματα που έχουν δημιουργηθεί στην κοινωνία μας και στην παιδεία μας θα μιλήσουν για αυτά τα θέματα. Ο Δήμος Χανίων στηρίζει διαχρονικά με την αρρωγή του προσπάθειες που σκοπό έχουν την επιμόρφωση των πολιτών. Δεν θα μπορούσε λοιπόν να λείπει από ένα τόσο σημαντικό θέμα που έχει να κάνει με θέματα σχολικού και επαγγελματικού προσανατολισμού. Ειδικά τις σημερινές μέρες που οι επιλογές που κάνουμε σήμερα καθορίζουν το μέλλον μας σε τέτοια θέματα. Η εκδήλωση θα πραγματοποιηθεί στο ΚΑΜ το Σάββατο 27 Φεβρουαρίου από τις 5.30 το απόγευμα έως τις 10 το βράδυ και την Κυριακή 28 Φεβρουαρίου από τις 10 το πρωί έως τις 2.30 το μεσημέρι με ελεύθερη συμμετοχή. Την έγκαιρη κατανομή των σχετικών πιστώσεων που αφορούν τη δακοκτονία κατάφερε να διασφαλίσει η Περιφέρεια Κρήτης. Όπως τονίζει την Περιφερειάρχης Ρεθύμνου Μέρη Λιονή, θα ξεκινήσουν οι διαδικασίες για την αποδοχή της πίστωσης από την Οικονομική Επιτροπή και ακολούθως ό,τι προβλέπεται για να βγουν εγκαίρως οι διαγωνισμοί στον αέρα. Άμεσα ξεκινούν οι διαδικασίες για την έγκαιρη εφαρμογή του προγράμματος δακοκτονίας στις ελαιοκαλλιέργειες της Κρήτης. Ήδη η Αντιπεριφερειάρχης Μέρη Λιονή και πρόεδρος της Οικονομικής Επιτροπής της Περιφέρειας Κρήτης επισκέφθηκε το Υπουργείο Εσωτερικών, το οποίο ενέκρινε τις πιστώσεις. Υπήρχε μεγάλη αγωνία από την πλευρά μας, γι' αυτό είχαμε δει και την Παρασκευή στην Αθήνα, είδα τον Υπουργό και έκατσα μέχρι να υπογραφεί η σχετική υπουργική απόφαση. Εμείς αύριο έχουμε έκτακτη Οικονομική Επιτροπή για να κάνουμε τροπήσεις στον προϋπολογισμό μας προκειμένου να βάλουμε και τα ποσά μέσα της δακοκτονίας αφού έγινε η διάθεση πίστωσης και στη συνέχεια εκτάκτως θα περάσει το θέμα αυτό και από το Περιφερειακό Συμβούλιο. Οι περιφερειακές ενότητες του νησιού δρομολογούν τις διαδικασίες ώστε οι πρώτοι ψεκασμοί για την καταπολέμηση του δάκου της ελιάς να ξεκινήσουν τον Ιούνιο. Μόνο έτσι, σύμφωνα και με τους γεωπόνους, είναι δυνατή η προστασία των καλλιεργειών, καθώς στην περίπτωση που υπάρξουν καθυστερήσεις, είναι ορατός ο κίνδυνος απώλειας στην παραγωγή και μάλιστα σε μια δύσκολη για τους αγρότες περίοδο. Πάρα πολύ δύσκολη η χρονιά φέτος, με το να είναι οι καιρικές συνθήκες αυτές που είναι, δηλαδή ζεστός καιρός κτλ. Θα έχουμε πρόβλημα και με το δάκο. Το γεγονός ότι το έργο της δακοκτονίας δεν είναι αποκεντρωμένο ώστε να το διαχειρίζονται άμεσα οι υπηρεσίες της Περιφέρειας Κρήτης δημιουργεί επιπλέον προβλήματα. Σύμφωνα με την Αντιπεριφερειάρχη Ρεθύμνου και πρόεδρο της Οικονομικής Επιτροπής της Περιφέρειας Κρήτης, απαιτούνται αλλεπάλληλοι διαγωνισμοί και σειρά εγκρίσεων από την αρμόδια επιτροπή. Το θέμα είναι ότι θα πρέπει να συνεδριάζει αλλεπάλληλα η Οικονομική Επιτροπή, θα γίνουν οι διαγωνισμοί. Κάθε περιφερειακή ενότητα έχει τις ιδιαιτερότητές της, γίνονται και ενστάσεις από τους συμμετέχοντες. Από τη στιγμή πάντως που η διαδικασία και διάθεση των πιστώσεων γίνεται σε κεντρικό επίπεδο, οι φορείς της Κρήτης επιχειρούν να κάνουν ό,τι είναι δυνατόν ώστε οι απαιτούμενοι διαγωνισμοί να έχουν ολοκληρωθεί μέσα στα προβλεπόμενα πλαίσια, προκειμένου στη συνέχεια το έργο της δακοκτονίας να γίνει στην ώρα του.
Και στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε και το απόψινο κεντρικό δελτίο ειδήσεων της τηλεόρασης Κίδων. Μείνετε κοντά μας, σε λίγα λεπτά ακολουθεί η εκπομπή Σεργιάννη στην παράδοση. Ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε. Καλή σας νύχτα.